δημοσιοποιήθηκαν και το γεγονός ότι ο Άρης εδώ και έναν ολόκληρο χρόνο δεν κέρδισε πέρα. Ήταν 28 Φεβρουαρίου του 2009 όταν ο Άρης κέρδισε για τελευταία φορά πέναλτι στο ελληνικό πρωτάθλημα. Οι φίλοι της ομάδας σβήνουν το πρώτο κεράκι σε αυτή την ιδιότυπη τούρτα. Μόνο το τελικό διάστημα αυτό τα λέει όλα. Υπήρξαν περιπτώσεις που έπρεπε ο Άρης να πάρει ένα πέρα. Δεν θέλουμε να μας λυπούνται ούτε εύνοια της διαιτησίας. Πάντως δεν έχει ξανασυμβεί αυτό στο παρελθόν ποτέ. Όλοι θυμούνται με τον Παναθηναϊκό το μάτς πέναντι και με τον Ολυμπιακό το χέρι που είναι τα μάτς, όχι αμφισβητούμενα. Τώρα από εκεί και πέρα τι να πούμε. Ό,τι καταλαβαίνω, όλοι οι φίλοι κοινή γνώμη αντιλαμβάνονται ότι δεν είναι δυνατόν να σημαίνει αυτό έτσι στην ομάδα του Άρη. Δηλαδή, εντάξει, ένας χρόνος είναι πάρα πολλούς. Και υπάρχουν περιπτώσεις που φαντάζομαι ότι είναι καταφανίστατα απέναντι και η διαιτησία δυστυχώς έκανε το θέμα μάτια. Τι να πούμε, αδικία, τίποτα άλλο. Αδικία και μόνο αδικία. Συνέχεια είμαστε από τις ομάδες και ειδικά εδώ της Θεσσαλονίκης που μας κυνηγάνε και ειδικά τον Άρη. Δεν το να γκρινιάζουμε να λέμε ότι έτσι, αλλά κατά ψέματα ειδικά φέτος έχουν 9 κλασικές περιπτώσεις πέναλτι και άλλες 2-3 που ήταν αμφισβητούμενα. 9 κλασικές, πιστεύω και ο αντίπαλος πρόεδρος της ομάδας θα μας αφήνει τα πέναλτι. Έχουν γίνει τόσες φάσεις και τόσες φάσεις οι οποίες προκαλούν αγορία για τον αριανό τον κόσμο. Όλοι αναρωτιόμαστε τι γίνεται, αν πραγματικά υπάρχει ίση μεταχείριση προς όλες τις ομάδες. Βλέπουμε. Κανονικά θα πρέπει σήμερα να κατάλαβουμε από έναν άσο καθένα στο χέρι μας για να δείξουμε τη διαμαρτυρία μας. Το θέμα είναι ότι όλη η Ελλάδα είναι αντίον του Άρη. Αυτό το λέω, το πιστεύω. Ακράδαντα. Τι να πούμε την Καβάλα, είναι διάφορα μάτια που και με τον Παναθηναϊκό, με τον Ολυμπιακό, εκείνο το χέρι που σκεμμένα λένε ότι δεν βλέπουν όταν νομίζουν ή θέλουν να μην βλέπουν. Νομίζω ότι κάποτε αυτό πρέπει να σταματήσει, γιατί όπως βλέπαμε χθες ο Ηρακλής σχεδόν 3 πέναλτι κέρδισε, τα 2 του δόθηκαν, δεν του δόθηκε ακόμα ένα. Μόνο σε εμάς γίνεται αυτό, αλλά αυτό πρέπει να σταματήσει κάποτε. Είναι μια πονεμένη ιστορία στη χώρα, ειδικά σήμερα που έχει γίνει και πάρα πολύ συζήτηση για πέναλτι σε άλλα γήπεδα. Έχουν σκεφτεί ποιος θα εκτελέσει το πέναλτι σε περίπτωση που κάποια στιγμή και ο Άρης κερδίσει ένα πέναλτι ή δεν υπάρχει.